Καλησπέρα σας, κύριε. Λοιπόν, έλα, πάμε Θοδωρή. Τι έμαθες σήμερα? Σήμερα αυτό που έμαθα είναι ότι πέραν το ότι λείπει, είναι ότι πρέπει στο μυαλό μου να έχω τι θέλω να κάνω εγώ. Όσα χτυπήματα και να κάνει άλλος. Όπως και να τα κάνει, εγώ θα πρέπει να έχω στο μυαλό μου να τον αρπάξω, να τον βάλω στον νόμο μου, να του ρίξω την κλωτσιά, να του ρίξω την αγωνιά, δικό μου σχέδιο. Αυτό είναι το. Λείπουν διάφορα πράγματα στην τεχνική, αλλά αυτό είναι το πιο βασικό. Εγώ έχω χαράξει στο μυαλό μου τι θα σου γαμίσω σήμερα. Αυτό νομίζω λέγεται και αχά moment, λέει αχά. Αχά moment. Αυτό μου λείπει. Πιστεύω ότι πέρα από τη τεχνική το πόδι μπαίνει μέσα, ξεκινάω νωρίς, καλύπτομαι, δεν καλύπτομαι, αλλά αυτό νομίζω ότι επειδή είναι καθαρά πνευματικό, μου λείπει περισσότερο από τα άλλα. Τα άλλα κουτσά στραβά θα έρθουν. Αυτό είναι νομίζω που θα πρέπει να εξασκήσω πιο πολύ. Τι θέλω να κάνω εγώ, να κλειδώσω το μυαλό μου με το που θα γίνει αυτό, κλακ, και να πω εκεί. Θέλω αυτό και αυτό. Τέλος. Ό,τι και να κάνει ο άλλος. Και τι θέλεις? Θέλω να τον καταστήσω απρόθυμο και. Πάμε πιο μέσα. Τι θέλεις, γιατί να το κάνεις? Γιατί απειλούμε. Γιατί θεωρώ ότι απειλούμε. Όταν έρθει κοντά μου και μου ακουμπήσει τα χέρια, απειλούμε. Άρα τι θέλεις? Δεν μπορώ να βρω τι θες. Να γυρίσω στο σπίτι μου. Να γυρίσω στο σπίτι μου, εννοείται. Έχει διαφορά Ναι. η κάθε δήλωση που κάνεις. Σωστό. Θέλω να είμαι ακέραιος. Θέλω να μην υπονομεύσει κανένας αυτό που μου ανήκει τώρα. Αυτό που έχω εδώ. Τα υπόλοιπα ακολουθούν το κεντρικό άξονα. Ίσως τελικά αυτό να είναι. Να σκέφτομαι το σπίτι μου και την οικογένειά μου. Μπορεί να είναι και αυτό. Τι έχει σημασία για σένα? Ναι. Και όχι τόσο η σωματική μου ακεραιότητα, όσο το ότι εγώ θα λείψω από κάποιον. Έχεις πιο ψηλά το παιδί σου από σένα? Το παιδί σου είναι το ιδανικό σου? Θα ζήσεις για το παιδί σου? Θα αφήσεις τον άλλο να σε αφήσει ανάπηρο γιατί, για κάποιο λόγο, για οποιοδήποτε? Άρα τώρα έχεις λόγο που κάνεις αυτά. Αυτά θα ακολουθήσουν και θα μπουν σε τάξη σιγά σιγά, δεν μας απασχολεί ο χρόνος. Αυτό όμως μας απασχολεί. Χάρη. Εγώ νομίζω ότι έμαθα να χτυπάω τον άλλον, να φαίνομαι περισσότερο σαν απειλή, πραγματικά σαν απειλή. Το διόρθωσα αυτό μετά από υποδείξεις του δασκάλου. Κατά τα άλλα ήταν πάρα πολύ διασκεδαστική και επικοδομητική η προπόνηση για μένα. Και νομίζω ότι μέχρι ένα σημείο πίεσα τον εαυτό μου στα όρια, αλλά θα μπορούσε και παραπάνω να πιέσω, να κάνουμε πιο εξαντλητική προπόνηση. Υπάρχουν διάφορα είδη σε μια προπόνηση. Υπάρχει η εξαντλητική που πεθαίνω ρε παιδί μου σε μια προπόνηση. Υπάρχει η προπόνηση που μπαίνω στον ρυθμό που αποδίδω τα μέγιστα για το μεγαλύτερο χρόνο, που είναι αρκετή φαρμή, αλλά όχι αυτό το ντουκου που σταματάνε που σβήνουν όλα, αλλά να δουλέψω σε έναν ρυθμό. Και υπάρχει και η προπόνηση που πέφτουν πιο χαμηλά τα πράγματα και μαθαίνω τεχνικές. Μαθαίνω να πατάω καλά, δίνω έμφαση σε κάτι. Εντάξει, σήμερα η προπόνηση, αν καταλάβεις και από το Σάκο, δεν είχε αμόκ, είχε σπάσιμο ρυθμό. Είχε να δουλέψουμε πάρα πολλές επαναλήψεις. Εντάξει, άρα δεν πειράζει που δεν εξαντλήθηκες. Το θέμα είναι, έμαθες. Ναι, αρκετά πράγματα. Αυτό. Ωραία. Τάσο. Δύο παρατηρήσεις εγώ. Η μία πάλι είναι αυτό, όταν πρέπει να μπεις, πρέπει να πας αντίθετα στο ένστικτό σου. Με την έννοια ότι έχουμε μάθει να φεύγουμε από τους κινδύνους, να παίρνουμε. Οπότε είναι λίγο περίεργο να γυρίσουμε το DNA μας πίσω στην πρωτόγωνα ένστικτα και να μπούμε. Εγώ θα προτείνω να μου μιλήσεις για σένα. Για μένα μιλάω. Είναι πάλι ένα challenge εκεί
που να δεις ότι έχει έρθει ένας μήνος και εγώ νιώθω την δυσκολία να μπω. Ξέρω βέβαια από το ξύλο που έχω φάει ότι ναι, καλύτερα να μπεις, εφόσον είσαι στο rage, μπες. Και κάτι πιο προσωπικό τώρα που θίξατε προηγουμένως είναι αυτό που λέμε ότι τις κόκκινες γραμμές πρέπει να τις έχεις βάλει πριν βρεθείς στην κατάσταση να τις διαπραγματευτείς. Δηλαδή, όπως λέμε, ξέρω εγώ, πρέπει να σκεφτείς από πριν ότι, ξέρεις, άμα πάθω κάτι κακό, πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, θα δυσαρεστηθούν ή θα τους λείψει. Αυτή την εκκίνηση δεν βάλεις όλα αυτά. Έχεις βάλει τις κόκκινες γραμμές σου από πριν. Λες, το κινητό μου το δίνω. Το αυτοκίνητο μου το δίνω. Εγώ το δίνω. Αυτό. Η κόκκινη γραμμή του άλλου μπορεί να μην. Για σένα. Εγώ τα δίνω όλα. Εκτός από τον εαυτό μου, δηλαδή τη ζωή μου. Ή την ακεραιότητά μου. Και πότε αρχίζει και Ούτε καν τον εγωισμό μου. Και πότε αρχίζει και βάλει τη ζωή σου. Έχω καταλάβει από αυτά που έχω μάθει πότε ξεκινάει το δύσκολο, όποτε προσπαθώ να πάμε σε ένα δευτερεύον μέρος. Όποτε δεν βλέπω χέρια, άρα υπάρχουν όπλα, άρα υπάρχει πιθανότητα κατσαβιλίου, μαχαιριού, όπλου. Okay. Και οπότε καταλαβαίνω ότι το κίνητρο δεν είναι απλά το χρηματικό ή το ανταλλαγή, ας πούμε, ξέρεις, κάποιος να με κλέψει. Μπορεί να το κάνω φραγκο. Τι είπε τώρα. Ό,τι και να μου ζητήσεις, το δώσω. Μην με ακουμπήσεις. Εγώ αυτό άκουσα τώρα. Ναι. Λάθος. Όχι. Μην με ακουμπήσεις σωματικά. Ναι, ακόμα και εγωιστικά. Θέλεις πάρει το αυτοκίνητο του λέει, έχει δηλώσει το αυτοκίνητο θα το δώσει. Το ξέρει ήδη. Το πορτοφόλι θα το δώσει, θα το πετάξει, δεν ξέρω πώς θα το σκεφτεί. Ναι, δεν τρόπο θα το δώσει. Δεν ξέρω, αυτό άκουσα εγώ. Έχει βάλει τη γραμμή του. Αλλά δεν θέλω να με ακουμπήσει το χέρι, δεν θέλω να με ακουμπήσει το σώμα. Δεν θέλω να με πας από το Α σημείο στο Β. Εκεί θα τα δώσω όλα. Αυτό είπε. Άρα είναι ξεκάθαρο. Το έχω ξεκαθαρίσει. Ωραία. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό μετράει για τον Τάσο. Έχει βάλει τον εαυτό του και το παιδί του. Το παιδί, άμα είναι και παιδί μπροστά, είναι λίγο διαφορετικό. Ακόμα αλλάζει. Ή άμα μάθει κάποιο τη διευθυνσή μου και πάλι αλλάζει. Δηλαδή αυτές είναι. Δηλαδή, άμα σε δούμε στη λαϊκή και σαϊκή, ξέρω τι θα κάνεις. Εγώ θα σας αγκαλιάσω. Πολύ ωραία. Γλωσσόφιλο. Ήρθα να μου κάνεις και μπήκας από πίσω. Τώρα με αυτά που ξεκινήσατε, μου ανοίγει το στόμα εμένα και καλό είναι να μην μου το ανοίγει το στόμα εμένα. Πες τα. Πάμε από την αρχή. Ποιος θα μου πει ποια είναι τα α, καταρχήν να το κανονίσουμε, να το συμφωνήσουμε. Εδώ κάνουμε τώρα, σε αυτό το μάθημα, κάνουμε πρόληψη ή καταστολή. Πρόληψη. Πρόληψη και στη συνέχεια, εάν πρόληψη. Συμφωνούμε να κάνουμε πρόληψη. Καταστολή κατευθείαν. Έχουμε μπει στην καταστολή. Σε αυτό το μάθημα, ειδικά, ναι. Όταν πέφτει ξύλο είναι καταστολή. Ωραία. Αυτή η καταστολή που λέγεται αυτοάμυνα και την πρόληψη που την λέμε αυτοπροστασία. Σωστά. Ποια είναι τα α της αυτοάμυνας? Αποφασισμένος αδίστακτος και αδυσόπτος. Αποφασισμένος, αντίστοιχος και δυσόπτος. Γιατί πιστεύετε είναι αυτά τα τρία α? Για ποιο λόγο πρέπει να είμαι αποφασισμένος, αντίστοιχος? Θα μην υπάρξει κανένα σταθμός. Για ποιο λόγο? Γιατί ο απέναντί μας πολύ πιθανό να είναι αυτός αποφασισμένος, αντίστοιχος και αδυσόπτος και πρέπει να δει έναν πιο αποφασισμένο, πιο αντίστοιχο, πιο αδυσόπτο. Πολύ πιθανό ή σίγουρο? Ποιο είναι το τρίγωνο της εγκληματικής πράξης? Γιατί έχει μαλλιάσει γλώσσα. Για πέστε μου, ποιο είναι το τρίγωνο της εγκληματικής πράξης? Το κίνητρο, ο χρόνος, στη συγκεκριμένη στιγμή και μέσω ευκαιρία. Πρόθεση κάποιου να κάνει την εγκληματική πράξη, το μέσο που θα βρει και η ευκαιρία. Στην πρόληψη τι θα προσπαθούμε να κάνουμε? Να καταρρύψουμε ένα από τα τρία. Ποια τρία, ρε όμως? Στην πρόληψη τι προσπαθούμε να... Την πρόθεση. Την πρόθεση στην πρόληψη. Την ευκαιρία θα λέγαμε, που δεν το έχω ξεχωριάσει. Στην πρόληψη προσπαθούμε να μην του δώσουμε την ευκαιρία. Να μην κυκλοφορούμε σε σκοτεινά μέρη, ας πούμε. Ναι. Στην καταστολή την πήρε την ευκαιρία. Αφού την πήρε την ευκαιρία, γι' αυτό το λέμε καταστολή. Γι' αυτό πέφτει το ξύλο. Γιατί ό,τι και να κάναμε, ή δεν κάναμε τίποτα γιατί ήμασταν στον κόσμο μας, στο άσφαλτο του Κούπερ, ή την πήρε την ευκαιρία μου, το έτσι θέλω.
Άρα εδώ, Θοδωρή, δεν υπάρχει δισταγμός. Την πήρε την ευκαιρία και είναι αποφασισμένος, είναι σίγουρο χάρη. Και γιατί πρέπει να είμαι αποφασισμένος να δεις τους αρισότητες, τι πρέπει να του πάρω τώρα? Την πρόθεση. Την πρόθεση. Πότε θα του πάρω την πρόθεση? Όταν η πρόθεση δική μου είναι πιο μεγάλη. Δηλαδή, πότε θα σταματήσω εγώ να σε κοπανάω, Χάρη? Όταν δεν είναι Να το κοπανάσεις εσύ. Όταν είμαι απρόθυμος ή ανίκανος ή όταν γενικώς φοβηθώ το μάρι μου. Γι' αυτό πρέπει η πρόθεση δική σας να είστε πιο αποφασισμένοι, πιο αδίστατοι, πιο αδυσόπιτοι. Για να φοβηθώ το τομάρι μου. Όσο δεν φοβάμαι το τομάρι μου, δεν θα σταματήσω αυτό που σου κάνω. Δεν με απειλεί τίποτα. Ρισκάρω. Ωραία. Υπάρχει λόγος που υπάρχει θεωρία από πίσω. Άρα, αν είχατε μπει σε αυτό το mood της θεωρίας, έχω πει κι άλλα. Κοινωνική βία, αντικοινωνική βία. Τα έχουμε πει αυτά. Αντικοινωνική βία σε τι χωρίζεται? Σε αυτό που με βλέπει σαν πόρο και αυτό που με βλέπει σαν ειδονή. Και οι δύο τι κοινό έχουν? Τι κοινό έχουν και οι δύο? Ότι δεν με βλέπουν σαν άνθρωπο. Δεν μπορώ εγώ να κλέψω την τσάντα μιας γριάς άμα βλέπω τη γιαγιά μου στα μάτια της. Κολόγρια θα βλέπω. Άρα τι να το συζητάμε τώρα? Σας το λέω αυτό γιατί? Γιατί άμα τη είχατε πει σε αυτό το mood, δεν θα χρειαζόταν να σας διορθώνω για τα αυτονόητα. Κόψε ταχύτητα. Είσαστε 100 κιλά ο καθένας και θέλετε να φτάσετε ταχύτητα 20χρονου και σκάτε. Άμα είχατε πει στο mood ότι τώρα τα παίζω όλα για όλα και να διορθώσω τώρα και λίγο όλα τα ζώα και όλα τα ένστιχτα στη φύση, όταν τα απειλήσεις κλείνουν απόσταση. Κάτι το πείραμα, οποιοδήποτε ζώο. Το ποντίκι πας να πατήσεις και έρχεται κατά πάνω, στα παίζει όλα για όλα. Το έχει και ο άνθρωπος αυτό. Όταν όμως αποφασίσει να τα παίξει όλα για όλα. Όταν τα παίξει όλα για όλα μπαίνει μέσα. Αυτό προσπαθούμε να βγάλουμε εδώ. Άρα τελείωσε. Δεν υπάρχουν ενδιασμοί τώρα. Πεθαίνουμε. Τα παίζουμε όλα για όλα. Για ό,τι έχουμε ιερό και όσιο. Όταν μπείτε σε αυτό το mood, δεν θα κάθομαι να σου λέω φτιάξει τη στάση σου, μην είσαι όρθιος, μην κάνεις πίσω βήματα, μην βιάζεσαι. Γιατί αυτός που θέλει να είναι αδυσόπιτος, μπαίνει σε ένα mood αδυσόπιτου και ξεκινάει μπαμ να τελειώσει την κατάσταση. Φτιάχνει τη στάση του έτσι, βουτάει τον άλλον και δεν τον πιάνει σαν να παίζει ταγκό, τον αρπάζει, τον κοπανάει, τελειώσει, θα τον κάνει ανίκανο ή απρόθυμο. Αν δεν μπούμε σε αυτό, θα κάνουμε πίσω βήματα, παιδιά. Μπείτε λίγο σε αυτό, κλειδώστε το αυτό, ότι εδώ τώρα παίζονται όλα για όλα όταν κάνουμε αυτή την. Αλλιώς να το θέλετε να το μάθουμε αλλιώς, να το κάνουμε πιλάτες, να το κάνουμε ό,τι θέλετε. Έτσι για να διαδρώνουμε. Δεν έχω πρόβλημα. Εγώ γι' αυτό και στην αρχή της χρονιάς ρώτησα, ποια είναι η πρόθεσή σου? Θέλετε να το κάνουμε fitness, crossfit, ξέρω εγώ και τέτοια? Μαγιά μας. Να το κάνουμε, να κουβαλάμε βάζια, να κουβαλάμε πιτόνια, ξέρω εγώ, να υδρώνουμε, παίζουμε κανένα χαστούκάκι, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά άμα θέλετε αυτό να λειτουργήσει, πρέπει να μπείτε στο ανάλογο σκεπτικό ανθρώπου. Ότι τώρα τα παίζω όλα για όλα για να πάω στο σπίτι μου, όπως σας είπε ο Κάρολος, ασφαλής και ακέραιος. Και όχι μόνο εγώ, και ό,τι υπερασπίζω και πρεσβεύω. Μπείτε σε αυτό και θα δείτε ότι θα φτιάξουμε και στάσεις. Γιατί έχετε δουλέψει πολύ. Έχετε χτυπήματα, τα έχετε όλα. Τα έχετε όλα. Ότι τα έχετε όλα, τα έχετε όλα. Θέλετε, δεν θέλετε. Είναι τόση δουλειά που έχετε ρίξει και τόσες επαναλήψεις που δεν μπορείς να μην τα έχεις. Σας λείπει η αποφασιστικότητα. Σας λείπει η αιτία. Μπορεί και να μην πιστεύετε ότι κινδυνεύετε. Μπορεί. Να έχετε άγνοια δηλαδή κινδύνου. Δεν ξέρω. Αφού είσαστε εδώ, πρέπει να πούμε ότι υπάρχει μία στο εκατομμύριο να μου τύχει κάτι. Όταν μου τύχει πρέπει να το αντιμετωπίσω. Τελείως. Για αυτό το τελευταίο. Τόσο απλά. Και έτσι θα δουλέψουμε καλά εδώ. Οκ. Αυτά. Γεια σου, Καρλίξε. Μπορεί κάποιος να μου απαντήσει γιατί εδώ, σε αυτόν τον χώρο, δάσκαλος είναι ο Πέτρος Αγκυρακόπουλος? Γιατί είναι δική του σχολή. Πλέον τα νύχια.
Είναι. Όχι, θεωρώ ότι. Κοίταξε. Γιατί είναι δάσκαλος εδώ. Ποιος μπορεί να μου πει. Εγώ λέω ότι ξέρει περισσότερο από εμάς. Και αυτό μπορεί να το κάνει και ένας εκπαιδευτής. Ξέρει περισσότερο από σένα. Γιατί όμως είναι δάσκαλος. Έχει διαφορά μεγάλη μεταξύ δάσκαλου και εκπαιδευτή. Γιατί εμείς σαν κανόνα επιδιώκουμε να βγάλουμε δασκάλους και όχι εκπαιδευτές. Γιατί ο δάσκαλος χαίρεται αυτό που κάνει και του βγαίνει από μέσα και μπορεί να το μεταδώσει καλύτερα. Λέω. Και ο εκπαιδευτής το κάνει. Και αυτό που έχω πει. Η διαφορά δασκάλου με καθηγητή. Να τα πω σε απλά λόγια. Ο λόγος που ο Πέτρος Αργυρακόπουλος είναι εδώ, σαν δάσκαλος, είναι πρώτον, επειδή αν ήταν εκπαιδευτής, χέστηκα αν θα κάνετε ή δεν θα μάθει οτιδήποτε, απλά δώστε μου τα λεφτά και φύγατε. Τι με νοιάζει εμένα, τέλος του μήνα εξετάσεις, δώσω ο καθένας εδώ πέρα μία 50, να και το δίπλωμα, άλλη μία 10, δώσ' μου και μία ζώνη, άλλο ένα. Κατάλαβες. Δεν κάνει αυτό όμως. Τι κάνει εδώ. Διδάσκει. Τι κάνει ένας δάσκαλος σε σύγκριση με έναν εκπαιδευτή. Διδασκεί και πνευματικά. Σε καλλιεργεί σαν άνθρωπο. Σου καλλιεργεί αυτά που σου λείπουνε. Οκ. Λοιπόν, για να μπορέσετε να το κάνετε αυτό το πράγμα, χρειάζεται λοιπόν ένας δάσκαλος μέσα σε μια σχολή, ο οποίος είναι και πολύ διαβασμένος. Τι σημαίνει διαβασμένος? Διαβασμένος ό,τι να είναι? Ή διαβασμένος στην εγκυκλοπαίδειά μας που βρίσκεται online? Έχει πέρασει από το πάγκο. Μάλιστα. Να σας πω πώς καταλαβαίνω εγώ ποιος είναι δάσκαλος του συστήματός μας. Είναι σαν να ακούω τον εαυτό μου χωρίς να είμαι εκεί. Αυτός είναι δάσκαλος πλέον. Γιατί όταν δεν χρειάζεται να μιλήσω εγώ για κάτι και μιλάει ο άλλος για αυτά τα πράγματα ακριβώς, σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα εγώ πλέον. Μπορώ να πάω αλλού να μάθω κάποιον άλλο να γίνει δάσκαλος. Το καταλάβαμε? Λοιπόν, είτε εγώ είμαι εδώ, σαν περαστικός που είμαι πολλές φορές, είτε ο Πέτρος είναι εδώ, είναι σαν να είμαι εγώ εδώ. Οκ. Όταν σας λέει λοιπόν κάτι, δεν βλέπετε τον Πέτρο και λέει τώρα, βλέπετε εμένα. Αν κανένας εδώ πέρα τολμάει να μου πει εμένα, δεν βαριέμαι οτιδήποτε, ελάτε να το πείτε τώρα. Δεν έχω πρόβλημα. Θα το λύσουμε. Οκ. Μπράβο. Ο πρώτος και σημαντικότερος κανόνας της κοινότητάς μας ποιος είναι? Πρέπει να τον ξέρετε απ' έξω. Να πάμε σπίτι μας ασφαλείς. Ακριβώς. Να φτάσουμε σπίτι μας ασφαλείς. Τι είναι το τόσο δύσκολο? Άπαξ και ξεκινήσει με αυτήν την νοοτροπία, όλα τα άλλα πέφτουν από κάτω. Είναι η κορυφή της πυραμίδας μας. Πώς θα φτάσω σπίτι μου ασφαλής? Όλα τα άλλα είναι τεχνικές, τακτικές, γνώσεις, βέβαια. Ναι, αλλά αν έχεις αυτό στο μυαλό σου, όλα τα άλλα θα πέσουν από κάτω πολύ όμορφα. Και τι θέλω να κάνετε εσείς τώρα? Θέλω να βγάλετε μία φωτογραφία των εαυτό σας με την οικογένειά σας, να τη φέρετε εδώ, κρατήστε και όσα θέλετε για σας. Εγώ θέλω έναν αντίτυπο από τον καθένα με την οικογένειά του. Θα τη βάζω εκεί πάνω, κάτω το ρολόι, και όποτε λακίζετε και κάνετε βλακίες, σας λέω γιατί είσαι εδώ. Βλέπεις αυτό? Εσύ είπες ότι θα είσαι εδώ γι' αυτό. Για να θυμόσαστε γιατί είσαστε εδώ. Και να μην λακίζετε και βρίσκετε δικαιολογίες, εκεί θα είναι. Μια όμορφη φωτογραφία με χαμογελαστά πρόσωπα. Για να ξέρουμε γιατί είμαστε εδώ. Και τι θα διδάξουμε αύριο στα παιδιά μας. Γιατί αν είναι βγάζουμε δάσκαλους εδώ, σημαίνει ότι πρέπει και εσείς με τη σειρά σας να γίνετε δάσκαλοι. Και δεν χρειάζεται να γίνετε δάσκαλοι με σχολή. Αυτό είναι προσφορά του Πέτρου. Δάσκαλος μπορείς να μπεις στο σπιτικό σου, το ίδιο, στην οικογένειά σου, στο παιδί σου. Το πιάσαμε τώρα. Πολλοί έχουν βγει δάσκαλοι από εδώ μέσα, έχουν όλοι σχολές. Όχι. Άρα το ζητούμενο δεν θα γίνεις δάσκαλος με σχολή. Είναι να πλοηγείς τη ζωή σου και να μάθεις άλλους να πλοηγούν τη δική τους. Με σωστές αρχές, με σωστούς κανόνες. Αυτά είναι. Ερωτήσεις, απορίες, κύριοι? Καμία?
Ωραία. Καληνύχτα. Θα τη φέρουμε τη φωτογραφία. Θα τη φέρετε τη φωτογραφία. Και εγώ θα τη φέρω. έτσι. Μπράβο. Εγώ Άντε. θα τη φέρω.